Βήματα προς την Ανάσταση. Μία ραδιοφωνική εκπομπή του Ράδιο Ελπίδα που θα μας φέρει πιο κοντά στον πλούτο των νοημάτων της Αγίας και Μεγάλης Εβδομάδος. Ανεβαίνοντας το Γολγοθά, ατενίζουμε το χαρμόσυνο γεγονός της Αναστάσεως. Βήματα προς την Ανάσταση. Από τη Μεγάλη Δευτέρα ως την Κυριακή του Πάσχα στις 6 το απόγευμα στο Ράδιο Ελπίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Αλεξανδρουπόλεως, της συχνότητας που μιλάει στις ψυχές μας. Αγαπητοί ακροατές του Ράδιο Ελπίδα, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε και απόψε εδώ συντροφιά στο Ράδιο Ελπίδα στους 96 και 1 της Ιεράς Μητροπόλεως Αλεξανδρουπόλεως. Ακούτε την εκπομπή Βήματα προς την Ανάσταση. Τα βήματά μας έχουν πλησιάσει πολύ προς την Ανάσταση. Μεγάλο Σάββατο, αγαπητοί ακροατές, και η Ορθοδοξία μας θα γιορτάσει την πιο μεγάλη γιορτή της Ανάστασης. Μαζί μας, για να μιλήσουμε για αυτή τη μέρα και να αναλύσουμε όλα τα δρόμενα που αφορούν την ημέρα του Μεγάλου Σαββάτου, έχουμε δύο μαθήτριες. Την Δέσποινα Ζεχυρίλη, η οποία πηγαίνει στην 5η Δημοτικού, και την Παναγιώτα Ευμορφοπούλου, η οποία πηγαίνει στην 4η Δημοτικού. Θα ξεκινήσουμε με την Δέσποινα, η οποία θα μας μιλήσει λίγο για τα έθιμα του Μεγάλου Σαββάτου. Δέσποινα, σε ακούμε. Μεγάλο Σάββατο, δεύτερη λάμπεται φως. Η Ανάσταση το πρωί. Γίνεται η λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου. Είναι η προαναγγελία του Μεγάλου Γεγονότος και το βράδυ γίνεται η ακολουθία της Αναστάσεως. Λίγο πριν τα μεσάνυχτα όλα τα φώτα της εκκλησίας σβήνουν και πέφτει παντού σκοτάδι. Στις 12 το βράδυ ο ιερέας ψέλνει το δεύτερο λάμπεται φως και βγαίνει με τη λαμπάδα του αναμένη μέσα από την ωραία πύλη και δίνει το φως στους εκκλησιασμένους. Στη συνέχεια οι πιστοί βγαίνουν από την εκκλησία, όπου ο παπάς διαβάζει το Ευαγγέλιο της Αναστάσεως και μόλις τελειώσει ψέλνει το Χριστός Ανέστη. Αμέσως μετά αρχίζουν να πέφτουν περιπετεχνήματα και βεγγαλικά. Μετά την Ανάσταση οι πιστοί μεταφέρουν στο σπίτι τους το Άγιο Φως. Στην είσοδο του σπιτιού τους κάνουν με τον καπνό της λαμπάδας το σχήμα του Σταυρού. Μετά ανάβουν το καντήλι και προσπαθούν να το κρατήσουν τουλάχιστον 3 μέρες με 40 ημέρες. Στη συνέχεια κάθονται στο πασχαλινό τραπέζι για να φάνε την πατροπαράδοτη μαγειρίτσα. Τσουγκρίζουν κόκκινα αυγά και τρώνε κουλούρια και τσουρέκια. Για να φτιάξουν τις λαμπρόπιτες βάζουν ζυμάρι μέσα σε στρογγυλό ταψί και φτιάχνουν κάτι σαν πηγάδι μέσα στη ζύμης. Το γεμίζουν με γέμιση από τυρί και αυγά και τις αλήφουν με αυγό πριν το ψήσουν. Στα καλάβητα τις λαμπάδες του ναού αλάβουν κατά οικογένειες, ενώ ψάλουν το δεύτερο λάβεται φως. Στο ραψωμάτι Αρκαδίας πρώτη παίρνει μια νεόνυφη και φυλάει το χέρι του παπά και το δίνει στο τσιμπιλχανέ. Στην Αθήνα τα κορίτσια ανάβουν τη λαμπάδα τους από λαμπάδα κάποιου άντρα για να παντρευτούν. Στοιχείο όταν ο παπάς διαβάζοντας το Ευαγγέλιο λέει «Και σεισμός έγινε το Μέγας και ψάλεται ο Χριστός Ανέστη». Η ατμόσφαιρα δονείται από κοδωνοκρούσιες, από πυροβολισμούς, τους κρότους των κροτιδών και περιτοχνημάτων. Στην Κέρκυρα το Μεγάλο Σάββατο γεμίζουν στην αγορά ένα κάδο με νερό και τον στολίζουν με πρασινάδες και λουλούδια. Όποιος περάσει από εκεί πρέπει να ρίξει στη μαστέλα ένα νόμισμα και μόλις σημάνουν οι καμπάνες της Ανάστασης, όσοι βρεθούν κατά τύχη εκεί κοντά παίρνουν νερό από τον κάδο και πλένουν το πρόσωπο και τα χέρια τους για να καθαριστούν από κάθε βρωμιά και αμαρτία. Συγχρόνως οι γυναίκες δαγκώνουν στο σπίτι τους όποιο σιδερένιο αντικείμενο βρουν πρόχειρο, λέγοντας «Σιδερένιο το κεφάλι μου», διότι είδα
Τη νύχτα όπου γίνεται η Ανάσταση, ένας επίτροπος της εκκλησίας παίρνει μια σκυλίδα αγιασμένη από το αγιασμό των φώτων, ανεβαίνει στο καμπαναριό ψηλά και την ανάβει για να προφυλάξουν ολόκληρη την περιοχή από το χαλάζι. Ο τόπος που θα δει το φως αυτή της εκκληλίδας δεν κινδυνεύει από χαλάζι. Το Άγιο Φως της Ανάστασης, όπου θα φωτίσει το αγιασμένο από τα φώτα καλάμι, έχει τη δύναμη να προστατεύει ολόκληρη την περιοχή που θα φωτίσει από το φως της Ανάστασης. Στο σουφλί και όχι μόνο, ακούγοντας το πρώτο Χριστός Ανέστη, τρέχουμε τη λαμπάδα του στο χέρι, δεύτερη λάβει το φως και λαμβάνουν φωτιά στο φανό. Αυτά ήταν κάποια από τα έθιμα που αφορούν το Μεγάλο Σάββατο. Το Μεγάλο Σάββατο οι πιστοί προετοιμάζονται για το χαρμόσυμνο μήνυμα της Ανάστασης. Το βράδυ της ίδιας μέρας, όπως είπαμε, ο ιερέας φωνάζει το Χριστός Ανέστη. Ένα από τα βασικότερα τελετουργικά στοιχεία της Ανάστασης είναι το αναστάσιμο φως. Με κορυφαία στιγμή την πρόσκληση του ιερέα «Δεύτε λάβετε φως». Το φως αυτό οι πιστοί το μεταφέρουν στα σπίτια τους. Σε κάποιες περιοχές μάλιστα θεωρούνταν καλοτυχία να μην σβήσει η λαμπάδα με το Άγιο Φως μέχρι να φτάσουν οι πιστοί στο σπίτι. Μπαίνοντας σταυρώνουν πρώτα το ανώφλι της εξώπορτας, ενώ παλαιότερα ανανέωναν και το φως του καντιλιού και μάλιστα, όπως είπαμε και πριν, προσπαθούσαν να το κρατήσουν αναμένο όσο περισσότερες μέρες μπορούσαν χωρίς να σβήσει. Αυτό είναι ένα έθιμο που όλοι οι πιστοί έχουμε στο νου μας να κάνουμε το Μεγάλο Σάββατο γυρνώντας από την βραδινή ακολουθία. Εξέλεσθε πένητα και πτωχών, εκ χειρός αμαρτωλού, ρίσαστε αυτόν. Ανάστα ο Θεός, κρίνων την γη. Και συνεχίζουμε με την ιστορία της Ανάστασης του Χριστού. Ο Χριστός σταυρώθηκε και πέθανε πάνω στο σταυρό. Το σώμα του το έθαψαν σε ένα τάφο λαξευμένο σε βράχο.
οι Φαρισαίοι και άλλοι αρχηγοί των Ιουδαίων που φοβόντουσαν την Ανάσταση του Χριστού σφράγισαν την είσοδο με μια μεγάλη πέτρα και έβαλαν Ρωμαίους στρατιώτες να την προσέχουν. Τα ξημερώματα της τρίτης ημέρας μετά τη Σταύρωσης πήγαν στον τάφο του Χριστού γυναίκες με μαύρα για να αλείψουν το σώμα του, όπως ήταν τότε η παράδοση. Στο δρόμο οι μυροφόρες ανησυχούσαν για το πώς θα άνοιγαν τον τάφο. Όμως όταν έφτασαν εκεί είδαν ότι ο τάφος ήταν κιόλας ανοιχτός. Στην είσοδο του καθόταν ένας φωτεινός άγγελος. Ο άγγελος είπε στις μυροφόρες: «Γιατί ψάχνετε να βρείτε αυτόν που είναι ζωντανός εκεί όπου είναι οι νεκροί? Δεν είναι εδώ, αναστήθηκε. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θάνατον πατήσας και της εντισμής μας ζωή χαρισάμενος». Οι μυροφόρες γυναίκες έτρεξαν ευτυχισμένες για να μεταφέρουν το χαρούμενο νέο στους μαθητές του Χριστού. Στον τάφο του Χριστού πήγε και μια άλλη μαθήτρια, η Αγία Μαρία, η Μαγδαληνή, η μυροφόρα. Πήγε να αλείψει το νεκρό σώμα του Χριστού με μύρο, όμως τον βρήκε ολοζώντανο, αναστημένο μπροστά της. Την Κυριακή της Αναστάσεως, 2 από τους μαθητές του βρήκαν από τα Ιεροσόλυμα για να πάνε περπατώντας στους Εμαούς, ένα χωριό εκεί κοντά. Στο δρόμο συζητούσαν για όσα φοβερά είχε συμβεί. Τότε ξαφνικά μπήκε στην παρέα τους ο Χριστός και εκείνοι, χωρίς να τον αναγνωρίσουν, τον κάλεσαν επίμονα να δειπνήσει μαζί τους. Τελικά, όταν ευλόγησε το δείπνο, τον αναγνώρισαν. Τότε, γεμάτοι αναστάσιμη χαρά, είπαν και στους άλλους μαθητές του ότι τον είδαν και ότι έφαγαν μαζί του. 10 από τους μαθητές του είδαν τον Χριστό το βράδυ της Αναστάσεως. Ο Θωμάς έλειπε. Όταν του το είπαν, δεν ήθελε να το πιστέψει, επειδή η Σταύρωση τον είχε ταράξει πολύ. Τότε είπε πως θα πίστευε ότι ο Χριστός είχε αναστηθεί μόνο αν θα τον έβλεπε με τα ίδια του τα μάτια και αν θα άγγιζε τις πληγές του με τα ίδια του τα χέρια. Όταν μια εβδομάδα αργότερα είδε τον Χριστό και άγγιξε τις πληγές του, είπε με μεγάλη πίστη: «Ο Κύριος μου και ο Θεός μου». Μετά την Ανάσταση του Χριστού έμεινε με τους μαθητές του για 40 μέρες. Την 40η ημέρα πήγε μαζί τους στο όρος των Ελαιών, στην Αγία Πόλη Ιερουσαλήμ. Εκεί τους μίλησε, τους ευλόγησε και αναλήθηκε στους ουρανούς. Μια πολύ σημαντική πρόταση που αφορά το πώς γιόρταζαν το Πάσχα τα παλαιότερα χρόνια, που πολλά νέα παιδιά και πικρότερα ακόμα θέλουν να γνωρίζουν, μπορούμε να ανατρέξουμε στα βιβλία του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη. Τα πασχαλινά διηγήματα από τη γαλάζια του βιβλιοθήκη και όχι μόνο, από τις εκδόσεις Μίνωας, μας μιλούν για το Πάσχα που ζούσαν τα παλιά χρόνια. Έτσι όπως μόνο εκείνος μπορεί να μας μεταφέρει. Ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης μας χαρίζει λοιπόν ιστορίες και αναμνήσεις μιας αλλοτινής εποχής, με φόντο φυσικά την πιο λαμπρή γιορτή που είναι το Πάσχα. Μεγάλοι και παιδιά είναι οι ήρωες στα κλασικά πια διηγήματά του, που δημιουργούν στο νου εικόνες πλημμυρισμένες από ανοιξιάτικες μυρωδιές, πίστη, έθιμα και παραδόσεις, νοσταλγία και ελπίδα. Τα πιο αγαπημένα διηγήματα για το Πάσχα, με τα οποία μεγάλωσαν γενιές και γενιές, διασκευασμένα για παιδιά σε ένα μοναδικό γιορτινό βιβλίο, μπορείτε να τα βρείτε σε κάθε βιβλιοπωλείο και να ανατρέξετε σε εποχές όπου το Πάσχα το βίωναν πραγματικά. Πάσχα το Ρωμαϊκό, ένα διήγημα του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη σε απόδοση της Γιολάντας Τσορώνη, θα ακούσουμε αμέσως τώρα. Ο Μπαρμπαπίπης, ένας γέροντας φίλος μου, είχε 7 ή 8 καπέλα διαφόρων χρωμάτων, σχημάτων και μεγέθων, που αν και πολλά φαίνονταν ωστόσο ολοκαίνουργια. Στις μεγάλες γιορτές φορούσε πότε το ένα και πότε το άλλο, με το μαύρο του παναφόρι, και περιφερόταν από πλατεία σε πλατεία διασκίζοντας την οδό Σταδίου. Τις καθημερινές φορούσε τον κούκο του και αφού έριχνε διπλωμένο το σάρι στους ώμους του, έπαιρνε το δρόμο για το γειτονικό παντοπολείο που συναντούσε φίλους του και κουτσόπινε μαζί τους.
Όταν το ποτό έλυνε τη γλώσσα του, τους διηγόταν διάφορες ιστορίες και χαμογελούσε. Όταν χαμογελούσε ο Μπαρμπαπίπης, δεν χαμογελούσε μόνο τα χείλη του, τα μάγουλά του και τα ούλα του. Γελούσαν τα μάτια του και η πλακοτσωτή η μύτη του και το λόησιο λεπτό μουστάκι του. Χαμογελούσε και το γεννάκι του, το λευκό, ακόμα και ο σαχτής κούκος που του φορούσε λοξά. Όλα πάνω του γελούσαν. Ήταν Ιταλοκερκυραίος και είχε γνωρίσει στην Κέρκυρα πολλά πρόσωπα και πράγματα τα οποία περιέγραφε στους φίλους του με περίσσια χάρη και ζωντάνια. Αισθανόταν περήφανος που μεγάλες προσωπικότητες της εποχής του, όπως ο βασιλιάς και η αυτοκράτηρα της Αυστρίας, έδειχναν καθαρά την προτίμησή του στο νησί του. Σε κάθε συζήτηση δεν παρέλειπε να αναφέρει την εντύπωση που του είχαν κάνει ο Σολωμός, ο Μαντζαρός και ένα σώρο άλλοι που έτυχε να γνωρίσει. Ο Μπαρμπαπίπης έλειπε 20 χρόνια σχεδόν από τον τόπο του. Στο διάστημα αυτό είχε γυρίσει κόσμο και είχε δει διάφορες δουλειές. Συγκινόταν τους πονηρούς και συμφεροντολόγους ανθρώπους, αλλά εκτιμούσε πολύ τους ευαίσθητους και τους τίμιδους. Ο απατεώνας δεν έχει λύπηση, συνήθιζε να λέει. Άλλος συγχωρούσε τα ανθρώπινα ελαττώματα και έλεγε «ούτε η γη αμάρτητη». Και έπειτα, αφού η γη δεν είναι αναμάρτητη, πώς θα ήταν ο παπάς. Αν και καθολικός στο θρήσκευμα, ο Μπαρμπαπίπης δεν μπορούσε με τίποτα να χωνέψει το αλάθη του Πάπα, που είχε για σημαία τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, ούτε και ήθελε να ακούει το όνομα του Ποντιφίκα. Κατηγορούσε το ρωμαϊκό κληρό για υποκρισία και τις 2-3 προσευχές που γνώριζε, τις ήξερε σε ελληνικά. Παρ' όλα αυτά, ο γέροντας φίλος μου ήταν άνθρωπος πλούσιος σε θρησκευτικά συναισθήματα. Ο Μπαρμπαπίπης μπορεί στο θρήσκευμα να ήταν καθολικός, αλλά στην ψυχή ήταν Έλληνας. Από Ελληνίδα μητέρα και πατέρα στρατιώτη του Ναπολέοντα, που είχε μεταλάβει ρωμαϊκά, όταν κάποτε κινδύνεψε να πεθάνει, καμάρω την καταγωγή του και τον πολιούχο της πατρίδας του και τον ιερό λείψονό του. Πίστευε στο θαύμα του Αϊσπυρίδωνα, ο οποίος, καθώς έλεγαν, όταν οι Βενετοί τόλμησαν να χτίσουν δικό τους θυσιαστήριο μέσα σε ορθόδοξο ναό, εμφανίστηκε νύχτα ντυμένος μοναχός, κρατώντας αναμένο δαυλό, έκαψε τον νεοκτίστο βωμό μπροστά στα μάτια των φρουρών, που είχαν πετρώσει από το φόβο του. Αλλά αφού ο Μπαρμπαπίπης βρισκόταν μακριά από την Κέρκυρα, από τον προστάτη του, θα γιόρταζε το Πάσχα όπως εκείνος ήξερε. Το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου το 1889, ο φίλος μου ο Μπαρμπαπίπης, ντυμένος στα γιορτινά του, με λαμπάδα στο χέρι για να την ανάψει στην Ανάσταση, κατέβαινε στον Πειραιά πεζός. Δεν είχε βγει ακόμα το φεγγάρι και ο διπόρος θέλησε να κόψει δρόμο μέσα από τα χωράφια. Πήγαινε ψάχνοντας, γιατί δεν γνώριζε καλά τον τόπο. Βλέποντάς τον, θα μπορούσε να υποθέσει κάποιος πως ο γέρος αυτός ήταν φτωχός, να μην είχε 50 λεπτά να πληρώσει το εισιτήριο του σιδηροδρόμου ή μπορεί να τα είχε και να έκανε οικονομία. Θα περάσουμε τώρα και στα λαϊκά ήθη και έθιμα που έχουμε την ημέρα αυτή και τι πιο ευχάριστο για τα παιδιά από τα δώρα του νονού. Σε όλα τα μέρη της Ελλάδας διατηρείται η συνήθεια να στέλνει ο νονός στο βαφτιστικό του μια κουλούρα, τη λαμπάδα του, καινούρια ρούχα και παπούτσια. Κάποιος συγγενής του νονού θα πάει το Μεγάλο Σάββατο πριν από το μεσημέρι. Δεν φεύγει όμως με αδιανά χέρια, γιατί οι κουμπάροι είναι υποχρεωμένοι να κάνουν και αυτοί δώρο στον νονό του παιδιού τους. Τους στέλνουν λοιπόν το λαμπριάτικο αρνί και κόκκινα αυγά. Αν ο νονός δεν ευκολύνεται να στείλει ολόκληρη φορεσιά, πρέπει να στείλει παπούτσια. Γιατί αν ο βαφτισιμιάς του, αν δεν φορέσει τη λαμπρή καινούρια παπούτσια χαρισμένα από τον νονό του, θα σκοντάφτει όλο το χρόνο. Κύμα τη θαλάσσης τον κρύψαν να πάει
σωσμένων οι παιδες, άλλοι μισώσενε άνηδες, το Κυρίο άσομεν εν δόξος καρδε δόξαστε. Θεοφανία σου Χριστέ, της πρόσημα συμπαθώς γενομένης, Ισαΐας φως ειδών ανεσπερών, εκνικτός ορθρίσας εκραυγάζεν, αναστήσονται οι νεκροί και γερθήσονται οι εν της μνημής, και πάντες οι εν τη γη αγαλιάσονται. Άφραστον θαύμα ο εν καμίνο ρισαμένος, τους οσίους πέδας εκφλόγος, εν τάφο νεκρός άπνους κατατίθεται, η σωτηρίαν ημών των μελωδούντων λυτρωτά. Ο Θεός ευλόγητος Πέρα από τα δώρα του Νουνού, την παραμονή της Ανάστασης, φροντίζουμε να αγοράσουμε τις λαμπάδες μας, στολισμένες με κορδέλες ή και αστόλιστες, ακόμα και αυτοί που δεν μας τις φέρνουν οι νονές μας. Παλιά στα χωριά, που δεν υπήρχαν κυροπολία, έφτιαχναν τα λαμπροκέρια μόνοι τους, από αγνό κερί μέλισσας που το ζέστεναν και το έπλαθαν με το χέρι γύρω από ένα νήμα. Πολλές φορές το ετοιμασμένο κερί το έκαναν κουλούρα για να μπαίνει και στην τσέπη. Τη λαμπάδα της Ανάστασης καλό είναι να την πηγαίνει κανείς αναμένη από την εκκλησία στο σπίτι και να ανάβει από αυτή το καντήλι. Ύστερα, αφού περάσουν και οι 3 γιορτινές μέρες, να τη φυλάει σαν ιερό πράμα στο εικονοστάσι. Οι τσομπάνιδες μάλιστα τη χρησιμοποιούν για το πήξιμο του τυριού. Αν καμιά φορά δεν μπίζει το γάλα να γίνει τυρί, ανάβουν τη λαμπάδα και τη σβήνουν βουτώντας τη μέσα. Έτσι παίρνει τη δύναμη για να πήξει. Οι γεωργοί πάλι, όταν δουν στον ουρανό σύννεφα που προμηνύουν χαλάζι, ανάβουν το λαμπροκέρι που έχει τη θεία δύναμη να διώχνει κάθε κακό. Η Πασχαλιά έρχεται. Η γιαγιά μας διηγήθηκε πως η Πασχαλιά είναι μια γριούλα που έρχεται από πάρα πολύ μακριά, από τους Αγίους τόπους. Καβάλα σε ένα κουτσογάιδουράκι. Ακούραστη ταξιδεύει πολύ καιρό για να φτάσει σε εμάς. Όσο περνάνε οι μέρες της Μεγάλης Σαρακοστής, τόσο και κοντοζυγώνει. Τη Μεγάλη Εβδομάδα δεν της μένει πια μακρύς δρόμος. Τέλος, το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου φτάνει στην αυλή του σπιτιού μας. Ξεπεζεύει από το γαϊδουράκι της και κάθεται στη ρίζα της μπουμπουκιασμένης τριανταφυλλιάς για να ξαποστάσει. Η μεγάλη στιγμή κοντεύει. Πετάγεται πάνω τότε και πάει και χτυπάει την πόρτα. «Σηκωθείτε! Η ώρα της Ανάστασης έφτασε!» φωνάζει. Τρέχουν οι νοικοκυρές και πρώτα τα παιδιά να δούνε ποιος είναι αυτός που χτυπάει και φωνάζει. Μα πού να προλάβουν. Η Πασχαλιά έχει φύγει και έχει φτάσει κιόλας σ' άλλη πόρτα. Πρέπει να τους ειδοποιήσει όλους. Την ίδια στιγμή ο εκκλησάρης, που έχει πάρει και αυτός το μήνυμα αυτό από την Πασχαλιά, αρχίζει να χτυπάει τις καμπάνες. Νταν, νταν, νταν. «Ελάτε χριστιανοί, ήρθε η Πασχαλιά, βιαστείτε. Θα βγάλουμε την Ανάσταση. Νταν, νταν, νταν». Δεσποινάκι, θέλω να μου πεις το όνομά σου, πότε το γιορτάζεις. Συνήθως ξέρουμε ότι της Παναγίας είναι το 15 Αύγουστο, αλλά εσένα έχει μια ιδιαιτερότητα και μάλιστα είναι κοντά στο Πάσχα, γι' αυτό θέλω να ακούσουμε πότε γιορτάζεις. Εγώ γιορτάζω την Τριτρολαμπρή, 3 μέρες μετά το Πάσχα. Για ποιο λόγο γιορτάζεις τότε, τι είναι τότε? Είναι όταν βρήκανε την εικόνα της Παναγίας στο Άγιο Όρος και την πήραν μέσα στο μοναστήρι και την τοποθέτησαν μπροστά στο ναό, στην πόρτα.
Γιατί, ποια Παναγία είναι αυτή, ποιο προσωνύμιο έχει, πώς τη λέμε αυτή την Παναγία? Πορταΐτισσα. Μάλιστα, γιορτάζει στην Τριτολαμπρή λοιπόν, που βρέθηκε η εικόνα της Παναγίας της Πορταΐτισσας. Πολύ ωραία, Δέσποινα, άρα πλησιάζει και η γιορτή σου. Ναι. Πολύ ωραία. Θέλω να μου πείτε, κορίτσια, και οι δύο, τι είναι αυτό που σας αρέσει περισσότερο το Πάσχα? Πέρασε η Μεγάλη Εβδομάδα, που κάποια γεγονότα στην εκκλησία μας είναι πολύ στενάχωρα. Όμως νομίζω ότι σας αρέσει να πηγαίνετε αυτές τις μέρες στην εκκλησία και θέλω να μου πείτε τι σας κάνει περισσότερο εντύπωση αυτές τις μέρες. Εμένα μου Ναι, αρέσει, Παναγιώτα. εμένα μου αρέσει που βγαίνουμε στην εκκλησία, καθόμαστε εκεί πέρα και έχουμε αναμένες λαμπάδες. Μου αρέσει που το βράδυ μετά, όταν φεύγουμε από την εκκλησία και πηγαίνουμε στο σπίτι, έρχονται κάποιοι συγγενείς στο σπίτι και τρώμε εκεί πέρα όλοι μαζί. Κάνουμε τη μαγειρίτσα. Μου αρέσει που τσουγκράμε τα αυγά και που βρισκόμαστε όλοι συγγενείς. Ωραία. Δέσποινα. Εμένα μου αρέσει που κάθε μέρα πάμε στην εκκλησία, που μετά καμιά φορά έρχονται συγγενείς και φίλοι για να πιούμε καφέ και... Για να βρεθούν με τη μαμά Ναι. και τον μπαμπά, αλλά και εσείς χαίρεστε τα Ναι. παιδιά. Ωραία. Και μου αρέσει και όταν έχουμε αναμένες στις λαμπάδες, που και διασκεδάζουμε αρκετά. Μμμ. Οι μέρες της Μεγάλης Εβδομάδας έτσι έχουν κάποια γεγονότα από τα πάθη του Χριστούλη μας, τα οποία είναι λίγο λυπητερά για όλους μας, αλλά και για εσάς τα παιδιά, γιατί τα καταλαβαίνετε. Έχετε δει σίγουρα αυτές τις μέρες, τη Μεγάλη Πέμπτη, τη Σταύρωση του Χριστού μας και τη Μεγάλη Παρασκευή, τον Επιτάφιο. Έτσι δεν είναι? Έχετε δει την αποκαθήλωση το πρωί της Μεγάλης Παρασκευής και το βράδυ του Επιταφείου. Εσείς έχετε κάποια εμπειρία ζήσει μέσα σε αυτές τις μέρες στην εκκλησία? Εγώ εκείνες τις μέρες συνήθως δίνουμε μυροφόρα. Τη Μεγάλη Παρασκευή. Ναι, τη Μεγάλη Παρασκευή. Ναι. Και γυρίζουμε όλοι μαζί τον επιτάφιο, όσες είναι μυροφόρες. Ωραία. Τι φοράτε λοιπόν εκείνη την ημέρα ως μυροφόρες? Φοράμε μαύρα και κρατάμε τα λουλούδια που έχουμε μαζέψει όλο το απόγευμα για να τα πετάξουμε στον επιτάφιο, στην περιφορά. Πολύ ωραία. Και εγώ το ίδιο. Γίνεσαι και εσύ μυροφόρα, Παναγιώτα? Ναι. Σου αρέσει αυτό? Ναι, γιατί είναι μια ωραία εμπειρία. Πολύ ωραία. Άρα το περιμένετε κάθε χρόνο από ό,τι βλέπω, κορίτσια. Και φέτος έγινε μυροφόρα. Ωραία. Να είστε γερές κορίτσια, να γίνεστε κάθε χρόνο μυροφόρες. Είναι πολύ ωραίο και εμείς να προσφέρουμε στο Χριστούλη μας ό,τι μπορούμε. Θέλω να μου πείτε τι άλλο κάνετε το Πάσχα που σας κάνει πολύ χαρούμενες. Που σουβλίζουμε το αρνί, το κατσίκι. Ωραία. Πού πηγαίνετε για να το σουβλίσετε? Στη γιαγιά και στον παππού μας στο χωριό. Ποιο είναι το χωριό σας? Στα Μπελάκια, στην Αρσισιάδα κοντά. Ωραία. Και εμένα μου αρέσει που τσουγκράμε τα αυγά, που τρώμε όλοι συγγενείς. Εγώ πηγαίνω στη γιαγιά μου, στην Άνθια, στο χωριό μου, και εκεί πέρα βρισκόμαστε όλοι συγγενείς. Βλέπω πολλά άτομα που δεν τα είχα δει. Ξαναβρίσκονται όλοι οι συγγενείς το Πάσχα. Είναι πολύ όμορφο Ναι, αυτό. και βλέπω και την ξαδέρφη μου που έχει φύγει και δεν τη βλέπω, δεν είναι εδώ πέρα. Για να τη δω. Πολύ ωραία. Οπότε σήμερα το βράδυ που είναι η Ανάσταση, θα πάτε στην εκκλησία φυσικά, θα πάρετε τις λαμπάδες της νονάς και του νονού, θα κοινωνήσετε, θα μείνετε σε όλη την βραδινή Θεία Λειτουργία. Κορίτσια, για πείτε μου, στο σχολείο προετοιμαστήκατε καθόλου για αυτές τις μέρες? Ναι, κάναμε πολλές κατασκευές. Μιλήσαμε για το Λάζαρο. Τραγουδήσαμε τα κάλαντα του Λαζάρου. Αυτά. Δέσποινα? Εμείς κάναμε καλαθάκια και βάψαμε αυγά τελευταία μέρα του σχολείου. Και μιλήσαμε για τη Σταύρωση του Χριστού, την Ανάσταση και για τον Λάζαρο, πώς αναστήθηκε και αυτά. Ωραία. Σας αρέσει όταν κάνετε στο σχολείο έτσι πράγματα που αφορούν
τις γιορτές μας, το Χριστό μας. Σας αρέσει να ακούτε τέτοιες ιστορίες? Ναι. Ναι. Ωραία. Ευλογείτε πάντα τα έργα Κυρίου των Κύριων, υμνείτε και υπερυψούτε αυτόν εις τους αιώνας. Τον Κύριον υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Ευλογείτε άγγελοι Κυρίου, ουρανοί Κυρίου των Κύριων. Τον Κύριον υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Ευλογείτε είδα τα πάντα τα υπεράνω των ουρανών, πάσε δυνάμεις Κυρίου των Κύριων. Τον Κύριον υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Ευλογείτε ήλιος και σελήνη, άστρα του ουρανού των Κύριων. Τον Κύριον υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Ευλογείτε φως και σκότος, νύχτες και ημέρες των Κύριων. Τον Κύριον υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Ευλογείτε πυρ και καύμα, ψύχος και κάψον των Κυρίων. Τον Κύριον υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Ευλογείτε πάχνε και χιόνες, αστραπέ και νεφέλε των Κύριων. Τον Κύριον υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Ευλογείτε πηγέ, θάλασσα και ποταμοί, κήτη και πάντα τα κινούμενα εν τη σύδαση των Κυρίων. Τον Κύριον υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Ευλογείτε ιερείς Κυρίου, φούλοι Κυρίου των Κυρίων. Τον Κύριον υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Ευλογείτε Ανανία, Ζαρία και Μισαήλ των Κύριων. Τον Κύριον υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Ευλογείτε Απόστολοι, προφήτε και μάρτυρες Κυρίου των Κύριων. Τον Κύριον υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Ευλογούμεν Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα των Κύριων. Τον Κύριον υμνούμε και δοξολογούμε εις πάντας τους αιώνας. Ενούμεν, ευλογούμεν και προσκυνούμεν τον Κύριον. Τον
Ένα διήγημα του Γρηγόριου Ξενόπουλου θα ακολουθήσει τώρα σε μορφή επιστολής, το οποίο μας μιλάει για το Πάσχα. Θυμάται το πρώτο του Πάσχα και ο συγγραφέας είχε γράψει ένα γράμμα για να πει πώς ήταν αυτό για εκείνον. Όπως πριν μας περιέγραψαν τα κορίτσια το δικό τους Πάσχα, τη δική τους Μεγάλη Εβδομάδα. Περιγράφει τον εκκλησιασμό καθ' όλη τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας και αποτελεί μια καλή αφορμή για συζήτηση σε όλα τα σπίτια και όλοι θα μπορούσαν να μιλήσουν γι' αυτό και να έχουν κατεγραμμένες ακόμα και τις μνήμες τους για το Πάσχα. Αγαπητοί μου, αυτές τις μέρες ξαναγυρίζω πάντα στα παιδικά μου χρόνια και θυμάμαι τις θαυμάσιες εκείνες γιορτές που χαιρόμουν στην πατρίδα μου, όταν ήμουν μικρό, αμέριμνο παιδί και είχα τους καλούς μου γονείς να με φροντίζουν και να με οδηγούν σε όλα. Φυσικά και στην εκκλησία ή στα θρησκευτικά μου καθήκοντα. Όσο ήταν χειμώνας, η μητέρα μου με έπαιρνε μαζί της στον Άη Γιάννη ή στη Φανερωμένη, τις γειτονικές μας εκκλησίες που λειτουργούσαν κάπως αργά, από τις 8 η μία, από τις 9 η άλλη. Μα όταν έμπαινε η Άνοιξη, που μπορούσα να ξυπνώ και να βγαίνω πιο πρωί, ο πατέρας μου με έπαιρνε στην Επισκοπιανή ή στον Άγιο Χαράλαμπο, εξοχικές εκκλησίτσες αυτές, σε ένα ωραίο παραθαλάσσιο προάστιο που λειτουργούσαν από τις 7. Μετά τη λειτουργία κάναμε και έναν ωραίο περίπατο στους κήπους και γυρίζαμε λιγάκι κουρασμένοι, μα πολύ ευχαριστημένοι και οι δύο. Ήταν τόσο όμορφα. Η Άνοιξη είχε στολισμένες τις πρασινάδες με μαργαρίτες άσπρες και κίτρινες, με ολοκόκκινες παπαρούνες και μάλα γαλάζια ή μαβιά αγριολούλουδα. Τι πολύχρωμο το χαλί που απλωνόταν στα χωράφια. Το έβλεπα και από την ανοιχτή πόρτα της εκκλησιάς, καθώς άκουγα τα ψαλσίματα, τις ευχές και τα Ευαγγέλια. Τα Ευαγγέλια προπάντων μ' άρεσαν πολύ. Είναι τόσο ποιητικά αυτά που λένε πριν και μετά το Πάσχα, πρώτα των Βαΐων, και συνήθως από αυτή την Κυριακή άρχισα να πηγαίνω στις εξοχικές εκκλησίτσες, έπειτα της Ανάστασης, έπειτα του Θωμά, των Μυροφόρων, της Σαμαρίτιδος. Ο παπαλογοθέτης, εφημέριος στον Άγιο Χαράλαμπο, πολύ γραμματισμένος, τα έλεγε θαυμάσια. Και όχι ψαλτά με μπάσα και σηκώντα, όπως σε άλλες εκκλησιές, αλλά διαβαστά, καθαρά, σταράτα, λέξη προς λέξη και με έκφραση, με τόνο, ώστε να καταλαβαίνει το νόημα και ο αγράμματος. Και αλήθεια, στις εκκλησίτσες εκείνες τον περισσότερο καιρό πήγαιναν απλοί, ταπεινοί άνθρωποι του λαού, ψαράδες, βαρκάριδες, κυπουροί, μιλονάδες, και σου κάνε χαρά να τους βλέπεις ντυμένους κυριακάτικα να ακούνε με τόση ευλάβεια και με τόσο προσοχή τα λόγια του Κυρίου. Τη Μεγάλη όμως Εβδομάδα και το Πάσχα, όλη μου η εκκλησία ήταν την Κυριακή το πρωί, η Ανάσταση που γινόταν στο ύπαιθρο και κατόπι η λειτουργία, δεύτε λάβετε φως, Χριστός Ανέστη, εν αρχήν ο λόγος και καθεξής. Δεν με έβγαζαν έξω βράδυ και ούτε στα νυμφία με πήγαιναν, ούτε στην ακολουθία των παθών, ούτε στη λιτανία του επιταφείου, που μόνο την πένθυμη μουσική της άκουγα από μακριά, αν τύχαινε να ξυπνήσω τη νύχτα της Μεγάλης Παρασκευής. Έτσι δεν ήξερα καλά τι προηγήθηκε από την Ανάσταση. Μόνο από την Κυριακή των Βαΐων, πως ο Χριστός μπήκε θριαμβευτικά στα Ιεροσόλυμα. Αλλά τι έκαμε εκεί, τι τον έκαμαν άκρες μέσες. Κάποιος μυστικός δείπνος, κάποιος σταυρικός θάνατος, κάποια ταφή σε κενό μνημείο. Τι να ήταν αυτά, πώς να είχαν γίνει. Μόλις είχα μια ιδέα και άξαφνα τα έμαθα όλα. Είχα μεγαλώσει φαίνεται εκείνο το χρόνο και οι γονείς μου με πήραν μαζί τους παντού. Έτσι άκουσα και τα φοβερά εκείνα Ευαγγέλια της Μεγάλης Πέμπτης και της Μεγάλης Παρασκευής και το σήμερον κρεμάται. Είδα και το Χριστό με το αγκαθένιο του στεφάνι στο μαύρο σταυρό, ένα μεγάλο Χριστό σαν αληθινό. Έπειτα τον είδα και νεκρό, ξαπλωμένο στο χρυσό επιτάφιο, και ο Χριστός του επιταφείου στη Ζάκυνθο δεν είναι και ντυμένος σε πανί, είναι ζωγραφισμένος σε ξύλο σαν εικόνα, περικομμένη όπως και ο σταυρωμένος. Και θυμούμαι ακόμα τι αλλιώτικη εντύπωση, τι μεγαλύτερη χαρά που έκανε το Πάσχα στην εκκλησίτσα την πρώτη φορά, αφού είχα ακούσει πια και δει και μάθει όλα τα προηγούμενα. Μπορώ να πω πως αυτό ήταν το πρώτο μου Πάσχα, γιατί όλη τη Μεγάλη Εβδομάδα την είχα περάσει με το πένθος, με τη λύπη των παθών,
Είχα παρακολουθήσει τον Χριστό στο μαρτύριό του, στην αγωνία του, στο θάνατό του. Είχα ακούσει και την Καινή Διαθήκη του. Είχα παρακαθίσει και στο μυστικό δείπνο. Είχα ακολουθήσει και την εκφορά του, κλαίγοντας μαζί με τη θλιμμένη μητέρα, που κι αυτή ακολουθούσε ζωγραφιστή, με μια μεγάλη εικόνα σαν αληθινή. «Ω γλυκή μου Έαρ, γλυκύτατον μου τέκνον». Γι' αυτό ο Χριστός Ανέστη μου έκανε ύστερα τόση χαρά, τόση αγαλίαση. Γι' αυτό μου φάνηκε σαν μια υπέρτατη ικανοποίηση, σαν μια νίκη, σαν ένας θρίαμβος. Εκείνος που φόρεσε για εμπεγμό ψεύτικη πορφύρα. Εκείνος που ποτίστηκε χολή και ξύδι και μαστιγώθηκε και καρφώθηκε σε ξύλο και πέθανε μαρτυρικά σαν άνθρωπος. Έβγαινε ζωντανός από τον τάφο και ανέβαινε στον ουρανό σαν Θεός. Έτσι έπρεπε να είναι. Για να μου δώσει τόση χαρά η Ανάσταση έπρεπε να προηγηθεί το πάθος. Για να μου κάνει τόση εντύπωση το Πάσχα έπρεπε να γνωρίσω τη Μεγάλη Εβδομάδα. Μαθαίνοντας όσα έμαθα εκείνο το χρόνο, μάθαινα τη ζωή που ως τότε ήμουν πολύ μικρός για να την ξέρω, αφού οι γονείς που με φρόντιζαν και με οδηγούσαν δεν με πήγαιναν παρά στις χαρούμενες κυριακάτικες λειτουργίες και με προφύλαγαν από τα λυπητερά που δεν ήταν ακόμα για μένα. Έτσι και στη ζωή. Τη χαρά, την αληθινή χαρά, την κατακτούμε ύστερα από αγώνα και αγωνία, ύστερα από κόπο και λύπη. Πριν από κάθε μας Πάσχα πρέπει να περάσουμε μια μεγάλη εβδομάδα. Αυτό το ξέρετε κι εσείς από τώρα. Μήπως την εβδομάδα των διαγωνισμών του σχολείου που προηγείται από τη νίκη και τη χαρά του άριστα δεν την ονομάζετε Μεγάλη Εβδομάδα? Γελάτε, και του χρόνου. Μεγάλο Σάββατο λοιπόν, αγαπητοί ακροατές, και όσοι ζήσαμε τη Μεγάλη Εβδομάδα είμαστε έτοιμοι να χαρούμε την χαρά της Αναστάσεως. Και σε εσάς κορίτσια εύχομαι καλή Ανάσταση. Ο Χριστός θα αναστηθεί σε λίγο και εύχομαι στις καρδιές σας να είναι πάντα αναστημένος. Δέσποινα Ζεχυρίλη και Παναγιώτα Ευμορφοπούλου, σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν εδώ στην εκπομπή μας Βήματα προς την Ανάσταση στο Ράδιο Ελπίδα. Και εμείς ευχαριστούμε. Επίσης. Να είστε καλά κορίτσια, να έχετε όλοι σας ένα καλό και ευλογημένο βράδυ. Χαίρετε. Βήματα προς την Ανάσταση. Μία ραδιοφωνική εκπομπή του Ράδιο Ελπίδα που θα μας φέρει πιο κοντά στον πλούτο των νοημάτων της Αγίας και Μεγάλης Εβδομάδος. Ανεβαίνοντας στο Γολγοθά, ατενίζουμε το χαρμόσυνο γεγονός της Αναστάσεως. Βήματα προς την Ανάσταση. Από τη Μεγάλη Δευτέρα ως την Κυριακή του Πάσχα στις 6 το απόγευμα στο Ράδιο Ελπίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Αλεξανδρουπόλεως, της συχνότητας που μιλάει στις ψυχές μας.